Έφυγε κι άλλο παλικάρι τελευταία στιγμή. Αμέσως ήρθε ο χάρος και του πήρε τη ζωή. Δημητρακοπούλου έτρεχε και πήγαινε μαλλιά. Όταν μάθαμε πως έπεσε δεν βγάλαμε μιλιά. Στο κρατικό τον πήγαν παν πως είναι σοβαρό. Μαζί οι φίλοι πήγαν δεν καθίσανε λεπτό. Η πόρτα άνοιξε και βγήκε ο γιατρός. Φώναζε τα μηχανήματα να βάλουνε εμπρός. Η καρδιά του Λουκά έπαψε να χτυπά. Κι η μάνα του σταμάτησε αμέσως να μιλά. Άρχισε τα κλάματα η μάνα η κακομοίρα. Κι απ' το πρόσωπο τα δάκρυα της έτρεχαν πλημμύρα. Οι γιατροί μας έδιωξαν, μας έκλεισαν την πόρτα. Με τίποτα δεν γίνεται να είναι όπως πρώτα. Ο ιατροδικαστής πρέπει να έρθει να προφτάσει την αιτία του θανάτου. Πρέπει να εξετάσει φουλ μηχανάκια και φουλ ταμπουριά. Το Λουκά πάνε να δουνε για τελευταία φορά. Κάτω στο τρίτο γινόταν ο χαμός. Ίσως και τώρα να αισθάνεται πολύ περήφανος. Μόλις τον ανοίξανε όλοι γονατίσανε. Έγινε σεισμός, δεν υπάρχει γυρισμός. Γυρισμός, γυρισμός, γυρισμός. Λουκά, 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 Λουκά. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, Λουκά, Λουκά. Έφυγες Λουκά, έφυγες και πας για ταξίδι μακρινό να συναντήσεις το Θεό. Οι φίλοι σου σε έβγαλαν από την εκκλησία. Όλοι μαζί σε πάνε στην τελευταία κατοικία. Τα μηχανάκια καίγανε μπροστά σου με μανία. Τα μάτια όλα βουρκώσανε αμέσως με τη μία. Ήρθε η ώρα να σ' αφήσουνε στο νέο σπιτικό σου. Κανένας δεν πιστεύει σε τούτο το χαμό σου. Είναι άδικο και κρίμα γι' αυτό το παιδί. Και ο Πούσης που τον έκλεισε να μπει στη φυλάκη. Με τόση τα μαλλιά δεν σταμάταγε ποτέ και πουθενά. Πήδαγε σκαλιά και κρατούσε μια ζωή. Τους μπάτσους μακριά όταν έβλεπε ζητά. Κάρφωνε την πρώτη το ζήτα του Λουκά. Δεν ήταν ό,τι κι ό,τι. Δεν τον προλάβαινε κανένας, ήταν όλοι μακριά του. Το μόνο που κοιτάγανε ήταν η σκιά του. Κατάρα και μουρμούρα είχανε μες στο στόμα. Τώρα όμως ο Λουκάς είναι μες στο χώμα. Φίλοι γνωστοί και συγγενείς έχουν γίνει λιώμα. Τώρα ο Λουκάς μας βλέπει με χαρά. Και σίγουρα στην πλάτη του έβγαλε φτερά. Πήγε να συναντήσει τον αδερφό μου το Γιωργάκη. Που τώρα 1 χρόνο έχει γίνει αγγελάκι. 4 παιδιά πεθάνα σε 1 χρόνο. Εγώ ένα θα σας πω μόνο. Προσέχετε ρε μάγκες με τα μηχανάκια. Αλλά καλύτερα προσέχετε αυτούς που δεν σας προσέχουν.